Θέλεις τις μετοχές μου από την Πελίσιμα, το να απειλείς την οικογένειά μου, να απαγάγεις τον αδερφό μου και να του δίνεις ναρκωτικά, να κάνεις υπαινιγμούς για την ασφάλεια της κόρης μου, όλα αυτά τα καταλαβαίνω, Άντρε. Είσαι ψυχρός άνθρωπος. Φιλόδοξος. Είσαι ικανός για οτιδήποτε προκειμένου να πετύχεις τους στόχους σου. Ακόμα και αν δεν συμφωνώ με τους στόχους σου, με τις μεθόδους σου, το καταλαβαίνω. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί θέλετε να με σκοτώσετε. Το δοκιμάσατε μια φορά στην Ελλάδα. Ο καημένος ο Πέντρος σκοτώθηκε αντί για μένα. Ξαναπροσπαθήσατε στη φυλακή και επέζησα. Ποια θα είναι η επόμενη προσπάθειά σας? Αυτές οι απειλές, οι θάνατοι, οι μετοχές, ο γάμος σου με τη Ζούλια, οι απόπειρες εναντίον μου. Όλα αυτά είναι μέρος του ίδιου σχεδίου, Άντρε. Φυσικά έχεις. Δεν πρόκειται να υπογράψω τίποτα, ώσπου να μου εξηγήσεις όλα αυτά που συμβαίνουν. Θα με σκοτώσει η τρελή! Σταμάτα, Έρικα! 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 Θεέ μου! Έρχονται σαν τρελή! Τράκανε συνέχεια στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου μου! Λες να είναι, μην τη μετακινήσει! Μήπως έχεις κινητό! Εμπρός! Ένα στενοφόρο! Έγινε ένα τύχημα! Χρειαζόμαστε στενοφόρο! Είναι επίγον! Ας τους να κάνουν τη δουλειά τους, θα ειδοποιήσω τη Ζούλια! Είναι ζωντανή. Αυτό έχει σημασία, Ζούλια. Ήμουν εκεί, την είδα, στο τρακάρισμα. Είναι ζωντανή. Μη σκεφτόμαστε το χειρότερο, ηρέμησε. Ζούλια, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, αλλά πρέπει να σου το πω. Ο Άντρε ξέρει τα πάντα για μας τις δύο. Ξέρει από την αρχή ότι συνεργαστήκαμε και ότι φτιάξαμε την αντένα. Ξέρει ότι έχω την αντένα μαζί με το Ζιζί. Άσε με ήσυχη, Άντρε. Δεν βλέπεις ότι δεν είμαι σε φάση να συζητήσω για μετοχές τώρα? Κοίτα. Η Ζούλια είναι απελπισμένη και προσπαθεί να δει την κόρη της. Και εσύ που είσαι ο πατέρας του παιδιού, μεταλλιπωρείς με τις μετοχές μου. Τι άνθρωπος είσαι? Η Έρικα κόντεψε να πεθάνει. Έχασε το παιδί της και εσύ το λες αυτό κατάσταση. Να σου πω, τώρα που ξέρεις ότι συνεργαζόμαστε, καλύτερα να μην χάνεις το χρόνο σου. Αρκετά! Φύγε από το σπίτι μου. Εξαφανίσου. Χάσου προτού φωνάξω κάποιον και σε πετάξει στο δρόμο με τις κλωτσιές. Φύγε! Ωραία. Τώρα μπορείς να μας αφήσεις ήσυχους. Εμένα και την οικογένειά μου. Αρχίσαμε. Τι, δεν κατάφερες όλα όσα ήθελες? Τώρα φύγε από τη ζωή μου. Λυπάμαι πολύ. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα σε σχέση με αυτό. Τι? Είσαι τρελός. Δεν είμαστε μαζί. Θεέ μου, ως πότε θα κρατήσει αυτό το μαρτύριο? Ως πότε θα πρέπει να ζω με στον τρόμο ότι απειλείται η οικογένειά μου? Τι εννοείς? Τι ακριβώς θέλεις? Τι άλλο θες να πετύχεις? Δεν έκλεψες τα πάντα από τη Ζούλια? Δεν κατάφερες να την νικήσεις για δεύτερη φορά? Μπορώ να στη δώσω και τώρα? Όχι. Φύγε. Για όνομα του Θεού. Φύγε. Μου είπες ότι μπορούσα να μείνω σήμερα. Δεν εμπιστεύομαι αυτόν που ήταν εκεί. Γιατί? Σαμπίνα, σου λέω ότι δεν τον εμπιστεύομαι. Έχω τους λόγους μου. Γιατί ήταν στην είσοδο του σχολείου μου? Πού να ξέρω. Αυτό είναι που με ανησυχεί. Γιατί φοβάσαι? Μήπως με απαγάγει? Σαμπίνα, μη λες τέτοια πράγματα, γιατί τρελαίνομαι. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνω. Αν αυτός είναι ο πατέρας του Αντρέ και εσύ βγαίνεις με τον Αντρέ, γιατί να με απαγάγει? Δεν ξέρω γιατί, αλλά βγάλε από το μυαλό σου ότι βγαίνω με τον Αντρέ. Δεν βγαίνω. Θα φάμε εδώ λοιπόν, Κρις. Κρίμα που δεν γνώρισες τον ονό μου. Θα τον συμπαθούσες. Τον ονό μου. Ο νονός μου είναι Έλληνας. Τώρα θα πρέπει να φτάνεις στην Ελλάδα, έτσι, μαμά? Από ό,τι βλέπω, όλα πήγαν ακριβώς όπως θέλετε να πάνε. Φυσικά, Ισάκ, ευαίσθητο εγγονάκι μου. Αν ο αχάριστος ο πατέρας σου είχε την καλοσύνη σου, τα ευγενικά σου αισθήματα, τη λεπτότητα της παρατηρητικότητάς σου. Ώστε λοιπόν η απίστευτη γυναίκα που ήθελες αποφάσισε να δεχτεί αυτό το βλακό δικουμενικό γάμο. Αχ, τι σου είναι το συμφέρον. Και τι δεν κάνει ο άνθρωπος όταν έχει βάλει στο μάτι τα λεφτά άλλων? Κάτι τέτοια μοντέρνα φρούτα εξαφανίζουν σιγά σιγά το λαό μας, Φρέντι. Πρέπει να τιμούμε τις παραδόσεις μας. Αλλιώς τι θα απογίνει η γενιά του Αβραάμ, του Δαβίδ, ο Θεός του Ισραήλ και όλοι οι προφήτες, ας με συγχωρέσουν. Αλλά ο γιος μου ο Φρέντι να παντρευτεί ξανά εκείνο το ξυλάγκουρο, δεν θα το επιτρέψω. Ό,τι κι αν μου κοστίσει. Ο Ισαάκ πάει τον πατέρα του για κρέμασμα. Δεν μονολογώ, Σαφίρα. Απλά μιλάω χαμηλόφωνα λόγω της καλής ανατροφής που έχω. Δεν με μεγάλωσε κανένας Τούρκος ναυτικός. Κι εγώ τον αγαπάω, Ισαάκ. Και δεν τον κριτήκαρα, απλά έκανε ένα σχόλιο πάνω στη διαφορά της κουλτούρας μας. Υπάρχουν ακόμα ελπίδες? Έτσι θα είναι δύσκολο. Εγώ ήθελα, αλλά... Η Σούζη γύρισε. Πάω σπίτι της. Μη με πρίζεις, Τζοβάνα, δεν σου χρωστάω καμιά εξήγηση. Φύγε από μπροστά μου, Τζοβάνα, σε παρακαλώ. Κοίτα τα Κάη, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ πήγα με τη Σούζη να δούμε ένα φόρεμα στην πόλη και μια άλλη μέρα πήγαμε σινεμά. Σου το έχω ξαναπεί αυτό. Τα Κάη, αν θες μπορώ να έρθω σπίτι σου να δω αν η Σούζη θα μου ανοίξει την πόρτα. Τα Κάη, δεν έκανα τίποτα. Παρ' όλα αυτά θα έρθω. Σούζη, εγώ είμαι η Μαρία Ζωάο. Τι έγινε? Και λοιπόν, τότε, γιατί κλαις τόσο πολύ? Πολύ ωραία, και αυτό δεν ήθελες?
Πρώτα θα σκεφτούμε τι θα πούμε στον μπαμπά σου για να δικαιολογήσουμε το κλάμα σου. Και μετά θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε με τις φωτογραφίες. Τώρα τις έβγαλες. Δεν έχει νόημα να κλαίει, Σούζη. Σήκωσε το κεφάλι. Έλα, ψηλά το κεφάλι. Ηρέμησε, βρε Σούζη. Για όλα υπάρχει λύση. Ναι, πράγματι. Μπορεί να μην συναναστρέφεσαι με τέτοιους ανθρώπους. Αλλά έπρεπε να φανεί ότι σκοτώθηκες για να γλιτώσει από την κατηγορία της δωροδοκίας μαρτύρων στην Ελλάδα. Για να μην υποπτευθούν ότι ήσουν υπεύθυνοι για το θάνατο του Πέντρου. Και να τα ρίξουν πάνω μου, έτσι, Μπία. Ακούω αυτή η γυναίκα. Πώς μιλάς έτσι για μένα. Αλήθεια, δεν ξέρεις ποια είμαι. Κάποιος λόγος θα πρέπει να υπάρχει. Και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Πραγματικά. Η Ζούλια και η Ορνέλα λένε ότι είναι η μοίρα. Στην Ελλάδα πιστεύουν ότι δεν μπορεί κανείς να ξεφύγει από τη μοίρα του. Και ότι είναι να συμβεί, θα συμβεί. Από τότε που γεννήθηκα, συνέχεια με διώχνεις. Ήρθα στον κόσμο για να σε αντιμετωπίσω. Η μοίρα μου δεν ήθελε να μείνω μακριά σου. Παρόλο που με απορρίπτεις. Αντίθετα, μάλιστα. Παντρεύτηκα τον εγγονό σου. Και για καλή μας τύχη, η κόρη μας, ευτυχώς γεννήθηκε υγιής. Και τώρα είμαι εδώ. Μπροστά στη μάνα που με έφερε στον κόσμο. Και δεν με κοίταξε καν όταν με γέννησε. Είμαι κόρη σου, Μπία. Εκείνη που απέρριπτες από την αρχή. Ήρθα μόνο, Μπία, για να σε κοιτάξω καλά και να σου πω, επέζησα. Είμαι εδώ μπροστά σου για να σου αποδείξω ότι δεν μπορείς να κάνεις τα πάντα. Εμένα δεν με κατέστρεψες. Ούτε την κόρη μου θα μπορέσεις να καταστρέψεις. Σε νίκησα, Μπία Φαλκάου. Σε νίκησα.